Όταν ο παρανομούντας οδηγός τρέχει με ταχύτητα άνω των 150 χιλιόμετρων την ώρα, τότε πρέπει να πάρουμε δραστικά μέτρα. Πυροβολούμε και τους δύο τροχούς, έχεις μας έναν ο προστινός ή ο πισινός, και ακολούθως πυροβολούμε και την μηχανή. Τη μηχανή πού ακριβώς? Ένα στη σημασία. Πάνω στο ραδιατέρ να το τρυπήσω να το κάνουμε καζάνι. Πάνω στο κοκογράκι. Πάνω στο κετσέ. Πάνω στο δίσκο του κλατς. Δεν έχει σημασία. Προσοχή όμως. Να μην πληγώσουμε ή να πυροβολήσουμε τον οδηγό των ίδιων, γιατί αργότερα δεν θα μπορέσουμε να του πάρουμε ανάκριση. Ναι. Ωραία μιλήσει. Καταλάβες? Ναι, κατάλαβα. Λοιπόν, πάμε να δούμε. Πάμε. Ισώσε. Μην μιλήσει κύριε. Αστός είναι το πράγμα. Λοιπόν, τι κάνουμε τώρα? Το συλλαμβάνουμε. Λάθος. Δείχνουμε επίκαια και υπομονή. Άδεια κυκλοφορίας, άδεια να οδηγούν και ασφάλεια, παρακαλώ. Δεν πάτσο μας τώρα μιλάς. Έπαιξες τα λάστιχα μου ρε κουμπάρε. Και πήρε λατσίστικα. Θα πληρώσεις το αυτοκίνητο. Θα το πληρώσει η αστυνομία το αυτοκίνητο. Ξέρεις ποιος είναι ο παπάς με εμένα? Ξέρεις ποιος είναι ο παπάς με εμένα? Όπως αντιλαμβάνεσαι, ο παρανομούντας οδηγός δεν βρίσκεται στα καλά του λόγω υπερβολικής ταχύτητας, ετάραξε ο νους του. Ο εγκέφαλος δεν ρεματώνεται, γι' αυτόν το βοηθούμε να ρεματωθεί κανονικά. Επίσης, βοηθούμε την καλή ομαλή κυκλοφορία της καρδίας και προσφέρουμε και CPR. Μάλιστα. Τώρα, επαναλαμβάνουμε τις ίδιες ερωτήσεις. Άδεια κυκλοφορίας, άδεια οδηγού και ασφάλεια, παρακαλώ. Και δεν ανταποκρίνεται, τότε προχωρούμε στο δεύτερο βήμα, το οποίο είναι να συλλάβουμε το θύμα με τον Α ή Β τρόπο. Αφού δεν ανταποκρίνεται, ξαναδοκιμάζουμε μήπως και κάνει θέατρο. Δεύτερη φορά. Ναι. Μάλιστα. Δική μου εγώ, νομίζεις. Πέρασε έξω.